Το δεύτερο μήνυμα είναι από τον κύριο Δημήτρη Σύρμο και το προσυπογράφω κι εγώ. Λέει, ψηφίσατε στη Βουλή ότι ο μέτοχος επιχείρησης κατά 10% φέρει προσωπική ευθύνη ισόβια σε σχέση με τις ασφαλιστικές εισφορές και σε σχέση με τα ασφαλιστικά θέματα και ρωτά. Κύριε Χατζηνικολάου, όχι, με συγχωρείτε. Μα ούτε την ερώτηση δεν με αφήνετε να κάνω. Με συγχωρείτε. Εσείς που θυμώνετε με τον κύριο Στραβελάκη γιατί σας διακόπτει. Ακούστε την ερώτηση. Πώς απαντάτε? Να σας προστατεύσω ήθελα. Να μην με προστατεύσετε. Αφήστε με απροστάτευτο. Ωραία. Λοιπόν, ακούστε τα εγώ θέλω να προστατεύσετε το επενδυτικό κλίμα. Θέλω να προστατεύσετε το επενδυτικό κλίμα. Και το επενδυτικό κλίμα δεν το βοηθούν τέτοιες διατάξεις. Ποιος θα φέρει να βάλει τα λεφτά στην Ελλάδα όταν σαν μέτοχος του 10% θα συρθεί στα δικαστήρια γιατί η διοίκηση της εταιρείας δεν τα πήγε καλά? Πείτε μου, ποιος? Ωραία. Ήθελα να σας προστατεύσω. Για την υπογραφή μας, επειδή το προσυπογράψατε αυτό, προσέχουμε που τη βάζουμε. Αυτή η διάταξη δεν ψηφίστηκε. Ανακάλεσα το άρθρο αυτό 50 και δεν ψηφίστηκε. Εντάξει, καλό είναι αυτό. Σας ευχαριστώ που με προστατεύσατε. Δεν σας ευχαριστώ για τον ηρωνικό τρόπο με τον οποίο μου απευθυνθήκατε. Καλή σας νύχτα. Νομίζω ότι ο σεβασμός είναι πρέπει ανταποδοτικός πάντα. Και σας μιλώ όπως μιλάτε. Και δεν έχω υποχρέωση να σας μιλώ διαφορετικά. Εγώ σας σέβομαι και το έχω αποδείξει διαχρονικά. Εσείς αντιθέτως με ηρωνευθήκατε με τρόπο που δεν το επιτρέπω σε κανέναν. Δεν το επιτρέπω σε κανέναν. Να με ηρωνεύετε με τον τρόπο αυτό. Την υπογραφή σας. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Καλή σας νύχτα. Καλή σας νύχτα. Διακοπή για διαφημίσεις. Προσέχουμε που τη βάζουμε. Αυτή η διάταξη δεν ψηφίστηκε. Ανακάλεσα το άρθρο αυτό 50 και δεν ψηφίστηκε. Καλό είναι αυτό. Σας ευχαριστώ που με προστατεύσατε. Δεν σας ευχαριστώ για τον ηρωνικό τρόπο με τον οποίο μου απευθυνθήκατε. Καλή σας νύχτα. Νομίζω ότι ο σεβασμός είναι πρέπει να φέρει να βάλει τα λεφτά στην Ελλάδα όταν σαν μέτοχος του 10% θα συρθεί στα δικαστήρια γιατί η διοίκηση της εταιρείας δεν τα πήγε καλά. Πείτε μου, ποιος? Ωραία. Ήθελα να σας προστατεύσω. Για την υπογραφή μας, επειδή το προσυπογράψατε αυτό. Με τις ασφαλιστικές εισφορές και σε σχέση με τα ασφαλιστικά θέματα και ρωτά. Κύριε Χατζηνικολάου, όχι, με συγχωρείτε. Μα ούτε την ερώτηση δεν με αφήνετε να κάνω. Με συγχωρείτε. Εσείς που θυμώνετε με τον κύριο Στραβελάκη γιατί σας διακόπτει. Ακούστε την ερώτηση. Πώς απαντάτε? Να σας προστατεύσω ήθελα. Να μην με προστατεύσετε. Αφήστε με απροστάτευτο. Ωραία. Λοιπόν, ακούστε. Εγώ θέλω να προστατεύσετε το επενδυτικό κλίμα. Θέλω να προστατεύσετε το επενδυτικό κλίμα. Και το επενδυτικό κλίμα δεν το βοηθούν τέτοιες διατάξεις. Ποιος θα... Το δεύτερο μήνυμα είναι από τον κύριο Δημήτρη Σύρμο και το προσυπογράφω κι εγώ. Λέει, ψηφίσατε στη Βουλή ότι ο μέτοχος επιχείρησης κατά 10% φέρει προσωπική ευθύνη ισόβια σε σχέση με